Γεια σας παιδιά, είμαι ο Αποστόλης GamerGR και σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι ξενάγηση στην faction μου στον NRK Craft που owner της είναι ο Δημήτρης GamerGR. Θα σας βάλω κάτω στο description άμα θέλετε το όνομα, το, τι λέω, το κανάλι του Δημήτρης GamerGR και το IP του server για να μπείτε κι εσείς, να μπείτε στην F μου, να παίξουμε μαζί και κάποια mini games σε άλλους servers άμα θέλετε. Λοιπόν, τώρα ξεκινάω την ξενάγηση. Αυτό εδώ ήταν ένα δημαρχείο που είχε χτίσει ο Δημήτρης GamerGR όταν πρωτοέχτισε την F του. Μαζί ήμασταν. Εντάξει. Από κάτω είχε pick spawners, αλλά μας τα κλέψανε, μπήκε ένας hacker, τα βγάλε όλα, μας έκανε declaim, τα beacons τα έχει βγάλει. Λοιπόν, τώρα αυτό ήταν παλιά chest room, είχε εδώ trapdoors και κατεβαίναμε κάτω, αλλά τα μεταφέραμε, θα σας δείξω τώρα που τα πήγαμε. Έλα, ναι, τα μεταφέραμε εδώ πέρα. Το πετυχαίνω, καλό. Ανοίγουμε εδώ. Να τα. Αυτό το μηχανισμό τον έφτιαξε ο Δημήτρης GamerGR πάλι. Κανονικά εδώ ήταν μια Golden Armor, αλλά τη δώσαμε σε ένα καινούριο μέλος της faction. Αυτή η Armor είναι από το kit μου, να ήταν ίδια. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω τα chest rooms, επειδή δεν υπάρχει και τρόπος να φύγω από εδώ πέρα. Να το chest room μου από κάτω είναι ίσα blocks με το πάνω. Δεν είναι μεγαλύτερο για να είναι πιο δίκαιο. Ξέρω εγώ, άμα επεκταθώ και πέσει ο άλλος θα υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Έλα, ναι, βγήκα, εντάξει, ωραία. Πάμε πάλι πάνω. Να τα τέτοια. Αυτό εδώ ήταν το Modern House του Δημήτρης GamerGR. Να το. Πολύ ωραίο. Τουλάχιστον εμένα μου αρέσει. Είναι πιο πολύ σαν διακοσμητικό, δεν έρχεται να μείνει κάποιος εδώ ακόμα. Αυτό ήταν κάτι τώρα σαν μαγαζάκι. Τα αρχίσαμε. Αλλά τώρα το κάναμε για διακοσμητικό περισσότερο. Τι μπορεί να κάνει κανείς αυτό. Εδώ πέρα. Ξέχασα να σας πω. Εδώ πέρα έχουμε βάλει τα horses. Το πιο σημαντικό θα έλεγα. Εδώ πέρα έχουμε βάλει τα horses. Έλα. Εντάξει. Αυτό ήταν του Δημήτρη GamerGR. Αυτό ήταν το δικό μου, του Μπισκότος, του Proman, του Fox Gamer αν θυμάμαι καλά, και του ANK Gamer. Ένα από τα δύο θα διαλέξω ο ίδιος στη συνέχεια. Εδώ πέρα είναι, όπως έχετε δει και στα βίντεο του Δημήτρης GamerGR, τα free food και καλά. Από κάτω έχουμε βάλει spawners. Εδώ είναι ο pig και από την άλλη είναι cow spawner. Και με το σπαθί αυτό που είναι enchanted, είναι από το kit μου, έχει fire aspect και παίρνουμε ψημένο φαγητό. Να το. Εδώ πέρα είναι οι villagers. Θα σας δείξω αμέσως. Έλα, ναι, πάμε. Κάποιος με χιτάρει. Να, ένα σκέλετον. Γεια σου. Εδώ πέρα είναι οι villagers με προσφορές. Είχαμε κι άλλον έναν τώρα. Κοιτάξτε εδώ προσφορές. 16 gold για emerald, ας πούμε. Ο άλλος είχε καλύτερες, αλλά τι έπαθε δεν ξέρω. Οι φάρμες
Τώρα αυτό δεν έχω καταλάβει πολύ καλά τι είναι. Σαν tree house δεντρόσπιτο. Ωραίο φαίνεται. Αυτό ήταν νομίζω για mushroom, άμα θυμάμαι καλά, και μετά το αφήσαμε έτσι επειδή το βάλαμε απ' έξω. Θα σας δείξω τώρα με το Optifine εδώ πάνω να δείτε. Θα επεκταθούμε στο βουνό. Να σας δείξω. Ναι, θα επεκταθούμε στο βουνό και απ' έξω από το τείχος, όχι μόνο μέσα. Και γενικά ας πούμε θα δείτε τώρα έχουμε αρχίσει ήδη να επεκτηνόμαστε απ' έξω. Με διάφορους τρόπους. Έχουμε μπει από το βουνό, έχουμε βάλει τρενάκι να ανεβαίνουμε και να βγαίνουμε εκεί πάνω, όπως θα δείτε εδώ πέρα. Μπαίνουμε μέσα. Αυτό είναι, το κάνω ο Δημήτρης GamerGR. Τα νεκροταφεία και καλά τα κάνω μπισκότος, the cookie. Τώρα σκεφτόμουν να βάλουμε zombie, spawner και γενικά mobs εδώ πέρα από κάτω και να βγαίνουν σαν zombie. Θα το συζητήσουμε και θα πρέπει να αποφασίσουμε όλοι. Αυτό το έχτισα εγώ με το Δημήτρη GamerGR. Είναι modern house περίπου. Θα βάλουμε από πίσω τα chest rooms, θα τα ξαναπάρουμε από εκεί επειδή για έτσι για αλλαγή. Και από πάνω λέμε να κάνουμε κάτι σαν στάβλο, να το μεταφέρουμε και εκείνο και εκεί να μένει κάποιος άλλος εκεί που ήταν τώρα ο στάβλος. Να βάλουμε να μένουμε εμείς. Να φύγουμε από τα chest room κάποια στιγμή. Αυτό λίγο random. Μισό λεπτάκι να φτιάξω τα chunks. Εντάξει, είναι κουμπλέ. Γιατί να φύγω από εκεί, γιόλο. Δεν πειράζει. Τώρα να σας δείξω αυτό που σας είπα πριν. Αλλά δεν έχουμε enchantment table εκεί που ήταν παλιά. Θα σας εξηγήσω τώρα. Θα δείτε. Αυτό που σας είπα πριν, εδώ ήταν το enchantment table, αλλά μας το κλέψανε. Μπήκε μια μέρα ένας hacker, μας έκανε declaim, πήρε brewing stand, potions. Από εδώ είναι ο zombie spawner ή skeleton. Ένα από τα δύο θα δείξει. Τελικά κάτσε ρε. Πού πήγαν τα mobs? Skeleton spawner δεν σας είπα εγώ. Τώρα θα βάλω πάνω το block για να μην μπορούν να βγαίνουν. Κοίτα. Ωραία φίλε. Αυτό που δεν μου αρέσει να γίνεται. Τώρα που βρήκα να κάνω βίντεο βρήκαν και αυτοί. Εντάξει, πάει ένας ακόμα. Εντάξει, ξεχάστε αυτό που είδατε πριν. Τώρα θα σας δείξω τους zombie spawners που είναι από την άλλη πλευρά. Νάτι. Κοίτα ρε φίλε, πάλι δεν την ξαναπατάω, δεν πειράζει, θα σας το δείξω σε άλλο βίντεο. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αφήστε ένα like, ένα subscribe,
ένα comment. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά.